Καλησπέρα, τι κάνουμε, πώς είμαστε. Είναι το πρώτο μας βίντεο στο YouTube. Σε αυτό το κανάλι θα ανεβάζω daily για τη μαφία μου, τους Γερμάνους, 5M, μπορεί να παίξουμε και κανένα άλλο γκέιμάκι. Μπορεί να σας δίνει και πώς να κουμπώνετε research και διάφορα πράγματα. Το Discord μου θα σας εμφανιστεί αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Αυτό είναι το Discord μου, όποιος θέλει με κάνει add και με στέλνει ένα DM για ό,τι χρειαστεί, αν θέλει να ενταχθεί στη μαφία μου, οτιδήποτε θέλει. Σήμερα θα σας δείξω το pad μας, το οποίο είναι αυτό. Πάνω έχει ένα custom status 24/7 στη πίεση από Γερμάνος. Αυτά που χρειάζεται για να μπείτε στη μαφία μου είναι το μόνο που χρειάζεται είναι να είστε πάνω από 13 χρονών, όπως και τα περισσότερα μέλη της μαφίας μας, να έχετε πάνω από 200 ώρες εμπειρία στο RP, να είστε σε μια καλή οικονομική κατάσταση στο RP, άσχετα που θα σας πληρώνουμε, γιατί δεν γίνεται να σας πληρώνουμε και ταυτόχρονα να ζητάτε παραπάνω, γιατί μου έχει τυχεί. Χρειάζεται να έχετε ένα σημείο ωριμότητας, το οποίο θα το δούμε μέσα στο interview. Με το που με κάνετε friends στο Discord θα δείτε, θα μπορέσετε να δείτε το τέτοιο μου, πάνω στο account μου, θα μπορέσετε να βρείτε το link για το server μας. Μπαίνετε ένα interview, θα βγάλουμε announcement ότι είναι έτοιμα τα interview, ή με στέλνετε ένα DM να μπω εγώ να σας κάνω interview. Λοιπόν, τα μέλη της μαφίας είναι ο Δημούλης, είναι το Βάζιμπος, ο Γιάννος είναι βοηθός, το δεξί μου χέρι δηλαδή, και μετά οι ανώτεροι που θα τους μάθετε. Εγώ, ο Τέο, είμαι ο ανώτερος. Στη μαφία δηλαδή διοικώ εγώ. Ό,τι χρειαστείτε βοήθεια, ό,τι χρειαστείτε στέλνετε σε μένα ή στον Δημούλη ή στον Γιάννος. Discord developer έχουμε τον Κάπα, ο οποίος μας έχει κάνει δικό του γραπτό μποτάκι, το οποίο είναι μοναδικό. Πληρώνει το Κάπα, όπως θα πληρώνεστε και εσείς. Ο Κάπα πληρώνει τα IRL, εσείς θα πληρώνεστε in-game. Τα λεφτά που θα παίρνετε θα είναι ανάλογα με τη δουλειά που κάνετε. Δηλαδή, αν κάνετε κάργος, πρέπει να μου στέλνετε screenshot. Αλλιώς δεν μπορούμε εμείς να θεωρήσουμε ότι κάνατε το κάργο. Ανάλογα με τα πόσα κάργος κάνετε, είναι ανάλογα και τα λεφτά που θα πάρετε. Αυτή τη στιγμή εμείς ψάχνουμε άτομα, γιατί προσπαθούμε να κάνουμε μια μαφία που θα μπορέσει να ανέβει και να μείνει πάνω στο μέλλον. Αυτό που χρειαζόμαστε από εσάς είναι, παιδιά, ένα subscribe, να ανέβω και στο YouTube, ώστε να μπορέσουμε να πάμε δυνατά και στο RP. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Greek Mafia Masters μόνο, Alter Ego έχουμε τρέλα, πάμε στο donate όλοι.